δημοσκοπήσεις της MRB για τον ελεύθερο τύπο της Κυριακής, της εταιρείας ΛΑΣ για το παρόν και της Public Issue για την εφημερίδα Καθημερινή, με τα δύο μεγάλα κόμματα να εμφανίζονται ισοδύναμα στην πρόθεση ψήφου. Για διακυβέρνηση δημοσκόπων κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία ο πρόεδρος του ΛΑΟΣ, Γιώργος Καρατζαφέρης, από τις Λιβανάτες, όπου και τον εντόπισε το ΣΤΑΡ. Παράλληλα, εξαπέλυσε νέες αιχμές κατά του κυβερνητικού εκπροσώπου Θεόδωρου Ρουσόπουλου, επιβεβαίωσε το φλερτ του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού με τα τίμια στελέχη, όπως είπε, της Νέας Δημοκρατίας που τους συνδέουν συγγενικοί δεσμοί. Η χώρα, εν μέσω κρίσεως, δεν κυβερνιέται όσο ο Πρωθυπουργός, ξεφυλίσσοντας τη μαργαρίτα των δημοσκοπήσεων, προκυρήσει ή δεν προκυρήσει οι εκλογές. Αλλά λόγω των εισηγήσεων που το κάνει το νέο του Υπουργικό Συμβούλιο, που αποτελείται από τον κύριο Φαναρά, τον κύριο Δωρικάκο, τον κύριο Νικολακόπουλο, τον κύριο Μαύρο, τον κύριο Μαυρί, τον κύριο Λιβάνιο και λοιπούς δημοσκόπους. Λες και έχει σημασία αν ο ένας ή ο άλλος είναι μπροστά, μισή μονάδα, τη στιγμή που το στατιστικό λάθος είναι 2 και πλέον μονάδες. Ο λαός έχει κουραστεί με όλα αυτά. Απαιτεί να στρωθούν στη δουλειά. Αν βεβαίως κάποιοι εξ αυτών ξέρει τι σημαίνει δουλειά. Διερωτώνται κάποιοι αν υπάρχει φλερτ ανάμεσα στον κύριο Πολύδωρα και άλλους τίμιους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και με εμάς. Ξεχνάνε προφανώς ότι έχει σφυλακτηθεί μια ανεξίτηλη σχέση ανάμεσά μας στις δεκαετίες του 80 και του 90, όταν πολεμούσαμε σκληρά το ΠΑΣΟΚ και κάποιους υποστηρικτές του, όπως ο κύριος Θόδωρος Ρουσόπουλος. Πρέπει να καταλάβουν. Άλλο συγγενής εξαίματος και άλλο εξαχιστίας. Ο κύριος Καρατζαφέρης ήταν παράλληλα προσκεκλημένος της Ιεράς Μονής Παναγίας Οδηγήτριας Τιθωρέας που γιόρταζε. Πάντως, παρά την εκπεφρασμένη αντίδραση της τοπικής εκκλησίας για τον αυτοαποκαλούμενο Μητροπολίτη Ταλαντίου, το παρόν στη γιορτή έδωσαν και άλλα πολιτικά πρόσωπα, μεταξύ αυτών και ο βουλευτής Χρήστος Ταϊκούρας.